Οπότε μπορούμε να κάνουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα, νομίζω, για την τεχνητή νοημοσύνη και πώς αυτή πραγματικά γίνεται εργαλείο και καταλήτης ανάπτυξης για την ίδια την κυβέρνηση, μέσα από τα προγράμματα τα οποία δημιουργεί και προωθεί. Οπότε να το πάρουμε με τη σειρά. Ποια είναι τα νέα, ποιες είναι οι πιο πρόσφατες εξελίξεις, ποιες είναι οι ειδήσεις, αν θέλετε? Οι ειδήσεις είναι βασικά στην παγκόσμια πρώτη. Σήμερα παρουσιάσαμε στο Gen AI Summit τη νέα μηχανή του MyGov, η οποία μεταμορφώθηκε πλέον σε μια μηχανή η οποία μπορεί να εκτελεί ολοκληρωμένες διαδικασίες, επιχειρηματικές διαδικασίες, workflows. Άρα να εκτελεί μια πολύπλοκη διαδικασία, η οποία στα επιμέρους κομμάτια της έχει αλληλεπίδραση με κάποιες ηλεκτρονικές υπηρεσίες για λογαριασμό του πολίτη, χωρίς αυτός να το καταλαβαίνει καθόλου. Το όνομα της εφαρμογής? Είναι το MyGov, είναι η νέα έκδοση του MyGov. Και πώς ακριβώς λειτουργεί αυτό? Δηλαδή, οι επιχειρηματίες που μπορεί να παρακολουθούν αυτό το βίντεο, τι πληροφορίες χρηστικές μπορούν να αντλήσουν? Οι επιχειρηματίες μπορούν να ξέρουν ότι είμαστε στην αυγή, ας πούμε, της εποχής που αρχίζει πια το κράτος να υλοποιεί με εύχριστο και εύληπτο τρόπο ολοκληρωμένες διαδικασίες, γιατί η πρώτη υπηρεσία που υλοποιήσαμε είναι η υπεύθυνη δήλωση, γιατί είναι αυτή η οποία συγκεντρώνει το μεγαλύτερο όγκο. Νομίζω ότι είναι πάνω από 60 με 80 εκατομμύρια υπεύθυνες δηλώσεις που παράγονται σε αιτήσια βάση από το gov.gr. Άρα πάμε να απαλύνουμε όλο αυτό το φόρτο, καθιστώντας πιο εύκολη την αλληλεπίδραση του χρήστη μέσω του κινητού του υπολογιστή του, μέσα από το ψηφιακό βοηθό, χωρίς να απαιτείται να κάνει login στο TaxisNet και να τρέξει όλη τη διαδικασία όπως την ξέρουμε από το gov.gr. Είπατε ότι ξεκίνησε η διαδικασία της ψηφιοποίησης με την πρώτη εκείνη στιγμή των υπεύθυνων δηλώσεων, με την πρώτη υπεύθυνη δήλωση. Έκτοτε μέχρι σήμερα, ποιες είναι οι σημαντικότερες στιγμές αυτής της πορείας? Ποια είναι τα ορόσημα, αν θέλετε? Τα ορόσημα, το ταξίδι της τεχνητής νοημοσύνης της ελληνικής κυβέρνησης ξεκίνησε πέρσι τον Νοέμβριο. Κλείνουμε ακριβώς ένα έτος. Πέρσι τέτοια εποχή ξεκίνησε η υλοποίηση της πρώτης έκδοσης του MyGov, το οποίο ήταν ένας ψηφιακός βοηθός ο οποίος έδινε πληροφορία για τις υπηρεσίες του gov.gr. Άρα ρωτάω και λαμβάνω πληροφόρηση σε σχέση με τις υπηρεσίες και το πώς μπορώ να τις λάβω, τις διαδικασίες τους και τα website τους κτλ. Αυτό μετά μετεξελίχθηκε το Φεβρουάριο του 2024 στην επόμενη έκδοση του MyGov, η οποία ήταν ένα action bot, το οποίο μπορούσε να εκτελέσει και μια τρίτη υπηρεσία, κάποιες τρίτες υπηρεσίες για λογαριασμό του πολίτη. Άρα μπορούσαμε το Φεβρουάριο να λάβουμε ένα πιστοποιητικό γάμου χωρίς να συμπληρώσουμε τα στοιχεία μας, απλά ζητώντας τον ψηφιακό βοηθό. Και φτάσαμε στο σήμερα, που έχουμε απαντήσει αυτή τη στιγμή περίπου 1,5 εκατομμύριο ερωτήσεις στους Έλληνες πολίτες και υλοποιήσαμε τον Agent, τη νέα έκδοση του MyGov, η οποία σήμερα εκτέλεσε την πρώτη υπεύθυνη δήλωση, που είναι μια διαδικασία πια και όχι απλά μια κλίση σε μια υπηρεσία. Συμπληρώνονται στοιχεία από πίσω, ανταλλάσσονται δεδομένα και φτάνουμε με δύο απλές κινήσεις του χρήστη, τον φορέα αποδοχής υπευθύνης δήλωσης και το ίδιο το κείμενο, να την εκδίδει χωρίς καμία άλλη δυσκολία. Και χωρίς καμία άλλη διαμεσολάβηση. Ακριβώς. Απλοποιείται πάρα πολύ η διαδικασία. Ακριβώς. Και η ταχύτητα. Νομίζω ότι ένα από τα μεγάλα προτερήματα και τις μεγάλες διευκολύνσεις στη ζωή των ανθρώπων και των επιχειρήσεων είναι ο κερδισμένος χρόνος. Ακριβώς. Τώρα, οι άλλες εφαρμογές, MyGreece, κάντε μας ένα elaboration και σε αυτά. Ναι, το MyGreece είναι το αδερφάκι του MyGov. Ήρθε στη ζωή μας τον Ιούνιο του 2024. Ήταν μια σύμπραξη του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης και του Υπουργείου Τουρισμού. Στόχος ήταν να δώσουμε πληροφόρηση στους Έλληνες και αλλοδαπούς επισκέπτες της ελληνικής επικράτειας όσον αφορά επίσημες υπηρεσίες, πρεσβείες, προξενία, αστυνομικά τμήματα, νοσοκομεία, φαρμακεία κλπ. Να ανακαλύψουμε την άμεση ανάγκη του επισκέπτη, αλλά και τα περιστατικά ασφάλειας και υγείας. Και εν συνεχεία να δώσουμε και ένα κομμάτι τουριστικού περιεχομένου με αρχαιολογικά μουσεία, όλο τον οδηγό του Visit Greece του ΕΟΤ, τα μνημεία της UNESCO και τις παραλίες με τις μπλε σημαίες. Άρα ήταν ένα κομμάτι επίσημης επικοινωνίας με τους φορείς, υγείας και ασφάλειας και τουριστικού περιεχομένου. Αυτό υλοποιήθηκε με τη μορφή μιας εφαρμογής κινητών τερματικών, άρα έχουμε εφαρμογή για Android και εφαρμογή για iOS συσκευές. Είναι διαθέσιμη για download και δίνει πληροφόρηση στον πολίτη σε 31 γλώσσες και χρησιμοποιώντας και την γεωγραφική του θέση, που είναι πολύ σημαντικό. Φανταστείτε ένα απλό παράδειγμα, είμαι σε μια παραλία και γράφω στο ψηφιακό βοηθό με τσίμπι σε Μέλισσα.
λαμβάνει την πληροφορία αυτή, καταλαβαίνει το μοντέλο ότι μιλάμε για ένα περιστατικό υγείας, παίρνει τη θέση του χρήστη, σου λέει ότι το πλησιέστερο κέντρο υγείας βρίσκεται 500 μέτρα μακριά σου, σου δίνει τις οδηγίες με χάρτη και σου δίνει και τη συμβουλή ότι μόλις φτάσεις, μίλα με το νοσηλευτικό προσωπικό αν είσαι αλλεργικός για να επιληφθούν άμεσα του περιστατικού σου. Τώρα, σε αυτή τη διαδικασία της ψηφιοποίησης του ίδιου του κράτους ή, εν πάση περιπτώσει, κάποιων επιμέρους διαδικασιών της επαφής του πολίτη με το κράτος, ποιες ήταν μέχρι τώρα οι σημαντικότερες προκλήσεις και για τα επόμενα βήματα, ποιες πιστεύετε ότι θα είναι οι σημαντικότερες δυσκολίες που θα πρέπει να αντιμετωπιστούν? Οι προκλήσεις ήρθαν από το γεγονός ότι μιλάμε, όπως είπαμε, για την ελληνική γλώσσα, που είναι μία από τις πιο ακριβές γλώσσες όσον αφορά τους AI πόρους, τετραπλάσιο κόστος από ότι ελληνοτινογενείς γλώσσες. Άρα είχαμε να δούμε την βέλτιστη διαχείριση της κατανάλωσης πόρων τεχνητής νοημοσύνης κατά το διάλογο του χρήστη με τα bots. Άρα, γιατί αυτό, λόγω πλούτου λέξεων? Λόγω αλφάβητου και λόγω πολλών νοημάτων. Άρα, βάσει και του πλούτου και του αλφάβητου, προκύπτει αυτό το αυξημένο κόστος. Άρα πρέπει με πολύ μεγάλη σύνεση να διαχειριστούμε το κομμάτι της αναζήτησης και της παρουσίασης της πληροφορίας για να καταναλώνουμε όσο να είναι λιγότερα tokens. Αυτά είναι μια μεγάλη πρόκληση. Η άλλη μεγάλη πρόκληση ήρθε από το ίδιο περιεχόμενο. Που είχαμε πηγές που είχαν ένα ομοιόμορφο περιεχόμενο όσον αφορά τη βάση γνώσης που πρέπει να χτίσουμε. Εκεί κληθήκαμε να κάνουμε περιλήψεις κτλ. Ώστε να φέρουμε τις πηγές σε ένα αντίστοιχα κειμενικό μέγεθος, ώστε να μπορούν να είναι το ίδιο, να έχουν την ίδια πιθανότητα να αναγνωριστούν από τη μηχανή. Και το τελευταίο κομμάτι ήταν η προστασία του. Προστασία του πόρου. Που τι σημαίνει αυτό? Κλειδώσαμε με ειδικό prompting τον εγκέφαλο του LLM, του μεγάλου γλωσσικού μοντέλου, ώστε αυτό να μην πηγαίνει στο ίντερνετ, να μην κοιτάζει τον έξω κόσμο, παρά μόνο τη βάση γνώσης που κάθε φορά υλοποιούμε και ανανεώνουμε. Έτσι το προστατεύουμε από επιθέσεις που δεχτήκαμε πάρα πολλές, γιατί ένας κυβερνητικός βοηθός είναι αν μη τι άλλο στόχος και κακόβουλων, αλλά και ανθρώπων που θέλουν να κάνουν αστείο με την κυβέρνηση κτλ. Άρα ήταν ένας εύκολος στόχος. Αυτό το στοίχημα της κυβερνοασφάλειας είναι ένα κρίσιμο στοίχημα, έτσι δεν είναι? Ειδικά όσο περνάμε στην ψηφιοποίηση. Υπάρχουν 2-3 πράγματα που πρέπει σαν προτεραιότητα να τα έχουμε στο μυαλό μας, μιλώντας για κράτος και κυβερνοασφάλεια. Κυβερνοασφάλεια, ένα κράτος, νομίζω το πρώτο το βασικό πρέπει να εξασφαλίσει και είναι στις προτεραιότητες και ήδη θεωρώ ότι με βάση τη γνώση που έχω τρέχουν αντίστοιχα έργα, είναι οι κρίσιμες υποδομές. Έτσι. Άρα, πρωτίστως μια ευνοούμενη χώρα πρέπει να φροντίσει όλες τις υποδομές που ονομάζονται κρίσιμες. Έτσι. Άρα από τα resources του νερού, την επιχείρηση ενέργειας, τα λιμάνια, τα αεροδρόμια, τα σύνορα, άρα τα κομμάτια που εξασφαλίζουν τη λειτουργία μιας χώρας πρέπει σίγουρα να είναι προστατευμένα. Υπάρχουν εργαλεία ή δυνατότητες τεχνικές που να εξασφαλίζουν στο 100% την κυβερνοασφάλεια? Στο 100% μπορεί να το πεις τώρα και σε ένα δευτερόλεπτο να μην κάνει 90%. Γιατί είναι ένας αιώνας αγώνας. Ένας αιώνας αγώνας των hacker και των ομάδων που αμήνονται των υποδομών. Άρα κάθε μέρα προκύπτουν νέες ευπάθειες. Οπότε με vulnerability στο δικό μας το λεξιλόγιο στα συστήματα που ανακοινώνονται σε κάποιες μέρες από την έβρεσή τους. Άρα καλούνται οι κατασκευαστές των συστημάτων να τις κλείσουν, να τις καλύψουν. Σε αυτό το χρονικό διάστημα τα συστήματα είναι ευπαθή σε επιθέσεις. Έτσι. Άρα δεν μπορούμε να πούμε ότι είμαστε 100% προστατευμένοι, νομίζω, σε καμία χρονική στιγμή, γιατί είναι πάντα ένας αγώνας. Νομίζω ότι αυτό δημιουργεί και μια αίσθηση ανάγκης διαρκούς ετοιμότητας, διότι είναι τόσο δυναμικό το περιβάλλον της κυβερνοασφάλειας και των κυβερνοεπιθέσεων, που δεν μπορεί να σταματήσει ποτέ. Ποτέ, ακριβώς. Τώρα, μιλώντας για την ψηφιοποίηση του κράτους, αναρωτιέμαι αν πιστεύετε ότι είμαστε σε καλό δρόμο, δηλαδή ότι έχουμε κάνει όσα βήματα θα ήταν αναμενόμενο να κάνουμε μέχρι αυτή τη στιγμή, και ποια είναι η πιο κρίσιμη αλλαγή που θα δούμε στο εγγύς μέλλον σε αυτό το κομμάτι συγκεκριμένα, ψηφιοποίηση κράτους, και αν σε αυτό μπαίνει και η αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης? Αυτή τη στιγμή υλοποιούνται τεράστια έργα στο κομμάτι της ψηφιοποίησης σε διάφορους τομείς, στην υγεία, στο κτηματολόγιο, στη δικαιοσύνη,
Θα τελειώσουν αυτά τα έργα μέσα στην επόμενη διετία το πολύ. Άρα θα δούμε ένα μεγάλο όγκο δεδομένων να προκύπτει και να είναι πια στα χέρια μας για να τον εκμεταλλευτούμε, γιατί τα δεδομένα είναι πλούτος, για να δώσουμε υπηρεσίες πρόσθετες στον πολίτη, στις επιχειρήσεις, στις υπηρεσίες της ελληνικής κυβέρνησης. Και σίγουρα θεωρώ με απόλυτη βεβαιότητα ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στη διαχείριση όλων αυτών των δεδομένων. Γιατί η τεχνητή νοημοσύνη έχει δύο καύσιμα. Την υπολογιστική ισχύ, που σιγά σιγά την έχουμε ως ανθρωπότητα αλλά και ως Ελλάδα, και τα με πολλά δεδομένα, που θα τα έχουμε ακόμα περισσότερα στο προσεχές μέλλον, όταν αυτά τα έργα που τρέχουν αυτή τη στιγμή τελεσφορήσουν. Άρα θα δούμε, θεωρώ, πάρα πολύ έξυπνες και ωραίες εφαρμογές που θα κάνουν τη ζωή μας ευκολότερη. Άρα από τη μία είναι η διεύρυνση των databases, των βάσεων δεδομένων, και από την άλλη είναι η ανάπτυξη των υπολογιστικών δυνατοτήτων και υποδομών. Ακούγεται πάρα πολύ αισιόδοξο από τη μία πλευρά, αλλά από την άλλη σε πολλούς μπορεί να προκαλεί και μια ανησυχία αυτό, και γενικώς η ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης, και το ξέρετε ήδη πολύ καλά. Κυκλοφορούν και δημοσιεύονται ήδη εκθέσεις και έρευνες από πολύ έγκριτους φορείς που μιλούν για τις θέσεις εργασίας οι οποίες θα χαθούν λόγω της τεχνητής νοημοσύνης. Είναι βάσιμες αυτές οι ανησυχίες? Μήπως είναι τελικά και ένας καταλύτης αναβάθμισης και των δυνατοτήτων του ανθρώπου? Του ανθρώπινου δυναμικού, ναι. Και εγώ πιστεύω σε αυτή τη λογική. Θέλω να βλέπω το ποτήρι μισογεμάτο. Δεν θέλω να πιστεύω ότι θα κινδυνεύσουν θέσεις εργασίας. Μπορεί να μεταλλαχθούν πιθανώς, γιατί θεωρώ ότι η τεχνητή νοημοσύνη έρχεται να δώσει λύσεις στις αυτοματοποιήσιμες εργασίες, αυτές που μπορούν να αυτοματοποιηθούν από μια μηχανή, ώστε να δώσει χώρο στη δημιουργικότητα του ανθρώπου δίπλα στη μηχανή. Άρα, εγώ θα πιστεύω ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα δράσει ως βοηθός και όχι ως εχθρός ή αντικαταστάτης του ανθρώπινου δυναμικού. Φυσικά πρέπει να αλλάξει η κουλτούρα. Φυσικά πρέπει να κάνουμε reskilling, να κάνουμε upskilling, να αποκτήσουμε για κάποιες νέες δεξιότητες σιγά σιγά. Θα προκύψουν και νέα επαγγέλματα. Θα υποκύψει, ας πούμε, ο prompt engineer, που μέχρι πριν 2 χρόνια δεν υπήρχε αυτή η έννοια. Τι θα κάνει ο prompt engineer? Είναι αυτός που προγραμματίζει τον εγκέφαλο. Πώς να απαντάει, πώς να συμπεριφέρεται, πού να ψάχνει τη γνώση, πώς να αναστείλει τη γνώση, σε τι γλώσσα να απαντάει, να είναι ευγενικό. Άρα, όλο αυτό το προγραμματισμό που κάνουμε στον εγκέφαλο ενός μεγάλου γλωσσικού μοντέλου το κάνουν συγκεκριμένοι άνθρωποι αυτή τη στιγμή. Που σιγά σιγά αυτοί οι συγκεκριμένοι άνθρωποι αποκτούν και ρόλο και θα αποκτούν και ένα συγκεκριμένο skill set, ένα set δεξιοτήτων που θα πρέπει να έχει ένας επόμενος αντίστοιχος prompt engineer. Άρα θέλω να πιστεύω ότι δεν θα δούμε θέσεις να χάνονται, απλά θα δούμε θέσεις να αλλάζουν job description, να αλλάζουν περιγραφή. Πείτε μου ξανά τον ακριβή τίτλο και τη θέση σας στην εταιρεία. Είμαι Business Innovation Director και ένας εκ των συνειδητών της Jupiter. Θα μπορούσε η τεχνητή νοημοσύνη άμεσα να αναλάβει το ρόλο του business? Τόσο άμεσα δεν νομίζω, όταν θα μπορεί να κάνει και negotiation και διαπραγματεύσεις και να έχει και τη γνώση του ανθρώπου, που μπορεί να φτάσουμε εκεί κάποια στιγμή, δηλαδή να έχει και την εμπειρία, να φέρουμε την cognitive γνώση μέσα, γιατί τη γνώση, την αντικειμενική, την έχουν ήδη τα γλωσσικά μοντέλα. Αυτό πιθανώς να έχει αξία να δούμε σε επόμενη φάση είναι την εμπειρική γνώση. Είναι όσο απαντάει ο άνθρωπος με τις εμπειρίες του και την πρόοδο του. Άρα μπορεί κάποια στιγμή και αυτό να το δούμε να ενσωματώνεται στα γλωσσικά μοντέλα. Μου δίνετε μια ωραία πάσα για την τελευταία μου ερώτηση, που είναι τι είναι αυτό το οποίο διαχωρίζει, ποια είναι η κόκκινη γραμμή που διαχωρίζει τον άνθρωπο από την τεχνητή νοημοσύνη. Και σας ρωτάω τώρα γιατί βλέπουμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη, αυξάνοντας συνέχεια την πρόσβαση σε βάσεις δεδομένων, μάλιστα είναι ήδη πολύ μεγαλύτερη η πρόσβαση σε δεδομένα και πληροφορίες, νομίζω μπορεί να έχει τεχνητή νοημοσύνη από έναν μεμονωμένο άνθρωπο, αυξάνει και τις υπολογιστικές της δυνατότητες. Πού θα διατηρήσει ένα συγκριτικό πλεονέκτημα ο άνθρωπος? Νομίζω όσον αφορά τη δημιουργικότητα, παρότι το Gen AI είναι αυτό, υποτίθεται ότι είναι δημιουργική τεχνητή νοημοσύνη και παράγει περιεχόμενο, νομίζω ότι ο άνθρωπος ακόμα είναι πιο δημιουργικός και θα συνεχίσει, νομίζω, πάντα να είναι πιο δημιουργικός. Και η γνώση που αποκτάει ζώντας εμπειρίες είναι κάτι που δύσκολα θα το κατακτήσει μια μηχανή. Θέλω να πιστεύω. Δύσκολα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.